Ήξερες ότι στις πανελλαδικές στο ΑΟΘ υπάρχει ένα σωστό λάθος που κόβει χιλιάδες μόρια, το οποίο δεν υπάρχει γραμμένο στη θεωρία του βιβλίου? Για Σου λένε, αν αλλάξουμε το έτος βάσης, η ποσοστία μεταβολή του πραγματικού ΑΕΠ αλλάζει. Σωστό ή λάθος? Σας αφήνω να το σκεφτείτε 5 δευτερόλεπτα. Είναι λάθος. Και πού το γράφει για να το διαβάσεις? Πουθενά. το Υπουργείο απαιτεί να το βγάλεις ως δικό σου συμπέρασμα, αφού λύσεις την άσκηση 2 στη σελίδα 146. Επειδή εμείς δεν παίζουμε κρυφτούλι με τους βαθμούς σου, στο AOF Scholar στα δίνουμε όλα στο πιάτο. Δες εδώ το Note 10. Στο έχουμε γράψει ξεκάθαρα, με τεράστια γράμματα, για να μην την πατήσεις ποτέ. Μην αφήνεις τους βαθμούς σου σε κρυμμένα συμπεράσματα. Μπες στο link στο προφίλ μας, δες τα κεφάλαια 7 και 10 εντελώς δωρεάν και διάβασε έξυπνα. Σε περιμένουμε!